γιατρό να βρεθώ, μαζί με σένα να μου να που τόσο αγαπώ. Τα μάτια μου κι είναι τα βράδια μου φωτιά που με καίνε. Πιωτό στο ποτήρι μου και τα δυο χείλη μου φωνάζουν και λένε σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω σου λέω. Είμαι μόνος μ' ακούς, είμαι μόνος μ' ακούς, σε έχω ανάγκη πεθαίνω. Σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω σου λέω. Είμαι μόνος μ' ακούς, είμαι μόνος μ' ακούς, σε έχω ανάγκη πεθαίνω. Στα στήθια μου, μα την αλήθεια μου καρφί που πονάει. Είσαι στη σκέψη μου και κάθε λέξη μου για σένα μιλάει. Σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω σου λέω. Είμαι μόνος μ' ακούς, είμαι μόνος μ' ακούς, σε έχω ανάγκη πεθαίνω. Σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω μ' ακούς, σ' αγαπάω σου λέω. Είμαι μόνος μ' ακούς, είμαι μόνος μ' ακούς, σε έχω ανάγκη πεθαίνω. Αγαπητοί μας φίλες και φίλοι, χαίρετε. Πιστοί στο ραντεβού μας κάθε εβδομάδα σε ένα ραντεβού που όλοι μας περιμένουμε. Τηλεθεατές και εμείς οι επιμελητές στον ελληνικό, στη νέα τηλεόραση. Σ' αγαπάω μ' ακούς. Με αυτό το ωραίο τραγούδι ξεκίνησε η εκπομπή μας, αφιερωμένη σε έναν άξιο καλλιτέχνη τραγουδιστή από το νομό μας, από τα χωριά τα μικρά του νομού Σερών, της επαρχίας Σερών, που πραγματικά τα αγαπήσαμε όλοι μας και αγαπήσαμε και τους ανθρώπους και εσείς, Γιώργο μου, αγαπάτε εμάς. Δεν είμαστε στην Αθήνα, είμαστε στο Κουβούκλιο Σερών, στο σπίτι του Γιώργου Σαλαμπάση, στον Ενικό, για το λόγο το ότι το τραγούδι «Σ' αγαπάω μ' ακούς» και «Σε βλέπω», και οι φίλοι μας σε βλέπουν και εσύ βλέπεις τους φίλους μας, είναι στον Ενικό. Ενικό σημαίνει φιλία, αγάπη. Γεια σου φίλε. Γεια σου φίλε.
Χαίρομαι που σε βλέπω μετά από αρκετό καιρό. Την αγάπη μου τώρα μας βλέπει ο φίλος τηλεθεατής, οι τηλεθεάτριες σε μια πολύ μεγάλη τηλεόραση, στη μία τηλεόραση, ενώ παλιότερα βρισκόμασταν στα ραδιόφωνα. Ήταν ωραία και τότε. Ναι. Αλλά πιστεύω είναι και ωραία και τώρα, γιατί σας βλέπω φίλοι μου, με ακούτε, σας βλέπω. Γεια σας, γεια σας. Είμαι πολύ χαρούμενος και ευτυχισμένος που ο φίλος Μωσάκης θέλησε να κάνουμε εδώ μια εκπομπούλα. Αυτή την όμορφη εκπομπή στον ελληνικό. Και εγώ θέλω να σας μιλάω στον ελληνικό. Στον ελληνικό είναι ομορφιά, είναι απλότητα, είναι φιλία, είναι αγάπη. Γι' αυτό σε αγαπάει όλη η Ελλάδα, Γιώργο. Αυτό το τραγούδι, πάρα πολύ την Ελλάδα και σας αυτό το τραγούδι που ξεκίνησε η εκπομπή «Σ' αγαπάω μ' ακούς» σε ηρεμεί και σε φέρνει πιο κοντά. Οπωσδήποτε η αγάπη είναι το παν. Η αγάπη είναι μεγάλη επικοινωνία που σε κάνει άνθρωπο, σε κάνει ευτυχισμένο, σε κάνει χαρούμενο. Έτσι δεν είναι? Όποιος αγαπάει είναι ευτυχισμένος. Γι' αυτό να αγαπάμε για να είμαστε πιο ευτυχισμένοι και χαρούμενοι πάντα. Ίσως να είναι καλύτερο και από το Χρυσό, μια και ο Χρυσός δεν αλλοιώνεται και το τραγούδι σου από το 1982. 82 είναι αναλύωτο. Όπως τα ακούγαμε, τα ακούμε. Έτσι. Και να το πω όλος είναι σαν το παλιό κρασί. Όσο πιο πολύ περνάει ο χρόνος, τόσο πιο πολύ το ζητάμε. Έτσι. Τόσο καλύτερο γίνεται. Και εγώ στην ψυχή μου το έχω πει εκατομμύρια φορές. Όσες φορές το λέω, την επόμενη φορά και την επόμενη φορά μιλάει πιο πολύ στην καρδιά μου. Γιατί η αγάπη, ρε φίλε, η αγάπη, πώς να μην μιλάει στην καρδιά σου? Τι το ωραιότερο, τι το πιο όμορφο. Και έτσι γι' αυτό αγαπήθηκε αυτό το τραγούδι. Γιατί μίλαγε «Σ' αγαπάω ρε, μ' ακούς?» Γιατί κλείνεις την καρδιά σου και θες να μ' αγαπάς? Είναι κάτι, εκείνο το πώς να το πω, η απλότητα, εκείνο το «Σ' αγκαλιάζω και νιώθω ευτυχισμένος» και πετάω στα σύννεφα, πετάω στο Θεό. Ο Θεός είναι αγάπη. Ναι. Έτσι, ναι. Ο Θεός είναι αγάπη. Ναι. Εμείς θέλουμε η πορεία μας να φτάσουμε στο Θεό. Ναι. Να πάμε αυτόν τον δρόμο. Που ο δρόμος αυτός είναι αγάπη, που οδηγεί πάνω εκεί στη χαρά. Τη χάρη του Θεού. Έτσι. Και μάλιστα το λες «Σ' αγαπάω μ' ακούς» και επαναλαμβάνεις με άλλο αίσθημα «Σ' αγαπάω σου λέω». Ναι. Το τονίζεις ακριβώς τον τόνο, ότι έλα εδώ, έλα πρόσεξέ με, άκουσέ με. Βέβαια τώρα σε αυτή τη σκηνή, φίλες και φίλοι, είδατε την διαφορά ενός τραγουδιστή και ενός μη τραγουδιστή. Σας τρόμαξα ίσως με το «Σ' αγαπάω σου λέω». Σας τρόμαξα. Πόσο μελωδικά το λες όμως «Σ' αγαπάω σου λέω». Εσύ σαν τραγουδιστής. Εδώ είναι η διαφορά μας. Εσύ είσαι δημοσιογράφος και εγώ είμαι τραγουδιστής. Καθένας τη δουλειά του κάνει. Η δημοσιογραφία θέλει να περάσει τα μηνύματα. Άλλο τρόπο να περάσει στον κόσμο και εμείς με άλλο τρόπο περνάμε αυτό που θέλουμε στον κόσμο. Μελωδικά. Οπωσδήποτε η μουσική είναι το πάντα. Είναι σπουδαίο πράγμα η μουσική. Άλλωστε, σε αναπαύει, σε κάνει να χαίρεσαι, σε κάνει να προβληματίζεσαι, σε κάνει να πολλά να. Η μουσική είναι η φύση. Γιώργο, όλη η φύση είναι μια μελωδία, μια αρμονία. Η μουσική σε εξυψώνει και η μουσική σε εμψυχώνει. Όσους πολέμους είχαμε τα εμβατήριά μας. Έτσι. Η μουσική πάει σε όλα τα πράγματα στη ζωή, σε όλα τα πράγματα. Είσαι όνομα και πράγμα. Όταν λέμε αγαπάς, εδώ που βρισκόμαστε, αγαπητοί μας φίλες και φίλοι, έχουμε μία συζήτηση με τον Γιώργο που τηλεφωνηθήκαμε όταν ήρθε από την Αθήνα εδώ στις Σέρρες και μπορώ να πω το ότι αγαπάς πολύ αυτό τον τόπο. Τον Αύγουστο θα τραγουδήσεις εδώ. Στο χωριό, ναι. Επί 20 χρόνια τώρα έρχεσαι στο χωριό όχι μόνο για να δεις τους δικούς σου, τώρα στα λέω από τρίτη ματιά, δεν είμαι ούτε συγγενής σου, ούτε μες στο σπίτι σου. Ήρθες για να χτιστεί η εκκλησία του χωριού. Ήρθες για την ομάδα του χωριού. Δεν ήρθες για το σπίτι σου. Μετά ήταν το σπίτι σου. Κοιτάξτε, είναι η ψυχή μου εδώ στις Σέρρες. Όταν είμαι στην Αθήνα και ακούω Σεραίος, τρελαίνομαι, κάτι παθαίνω. Να πεις είμαι τοπικιστής τόσο, δεν ξέρω τι είμαι. Αν μου λέγει τοπικιστής, έστω είμαι. Και λέω Σεραίος και ωραίος, Σεραία μου και ωραία μου. Τα Σέρρες είναι όμορφο. Έχει καρδιά, έχει ψυχή. Έχει κάτι άλλο. Εσύ τόσα χρόνια μακριά από τις Σέρρες, πώς και έμεινες αναλύωτος και αγαπάς τον τόπο? Δεν υπήρξαν στιγμές που να... Έφυγα και έζησα πολλά χρόνια εδώ. Τελείωσα την εργοδηγόνα εδώ. Τελείωσα σχολείο, πήγα γυμνάσιο. Με το αστικό κουβούκλιο... Ναι, το λεωφορείο. Ναι. Κουβούκλιο Σέρρες, Κάθε απογεύματα, πρωί, μεσημέρι, πήγαινε έλα.
όπως τα παιδιά που τρέχουν τώρα από τα χωριά τους και πηγαίνουν να σπουδάσουν στα Σέρας. Και μετά φεύγουν και πάνε στην πορεία τους στη Θεσσαλονίκη, Αθήνα και στα μεγάλα αστικά κέντρα, εξωτερικό, παντού. Από το Κουβούκλιο ξεκίνησα, από το χωριό που είμαστε αυτή την ώρα, αυτό το όμορφο και μικρό χωριό, πολλοί δεν το ξέρουν. Καταπράσινο χωριό. Είναι καταπράσινο χωριό, είναι μέσα στον κάμπο, έχει μόνο το κακό που ξέρετε, τα κουνούπια είναι. Εκεί έχουμε κουνούπια λίγο, αλλά τι να κάνουμε, τα δεχόμαστε και αυτά. Έχουμε το βασιλικό μας εδώ, είναι πολύ όμορφο. Μου δίνεις ευκαιρία να ρωτήσω. Η Μαρατή την ομορφιά την έχει, την βροδιά την έχει. Υπάρχουν τραγούδια για το βασιλικό άλλωστε. Βασίλικε μου και μάτζουλάνα μου, εσύ θα με χωρίσεις από τη μάνα μου. Γεια σου τραγουδιστή μου, καλέ. Όμως από τη μάνα, η μάνα επειδή είναι μόνο μία και αγία, δεν μπορεί να μας χωρίσει κανένας. Έτσι, οπωσδήποτε. Η μάνα μου είναι. Για τη μάνα μου και τον πατέρα μου έρχομαι πάντα στο χωριό. Η μάνα μου αυτή τη στιγμή είναι άρρωστη, πονάω πολύ μαζί της. Αλλά έτσι είναι η ζωή. Αυτά. Εμείς να προσευχηθούμε και να ευχηθούμε υγεία και ό,τι το καλύτερο μπορεί σε αυτό το όμορφο σπιτικό, σε αυτό το όμορφο χωριό το καταπράσινο, γιατί ένα χωριό όταν είναι όμορφο το καλοκαίρι είναι και το χειμώνα. Έχει την ομορφιά το καλοκαίρι, έχει και το χειμώνα την ομορφιά του. Σίγουρα. Και για μένα, όπως και να ήταν το χωριό μου, είναι η καρδιά μου εδώ. Όπως και να είναι. Όπως και να είναι. Το παλιό μας σπίτι, στην Αθήνα, έχω ένα πολύ ωραίο σπίτι. Αλλά μέσα στο ωραίο μου σπίτι είναι το παλιό μου σπίτι, αυτό σε κάδρο, σε ένα μεγάλο πίνακα, τον οποίο τον έχει ζωγραφίσει Γκουγκούφκας από το σκούτερ. Ένα παιδάκι ήταν 14 χρονών όταν ζωγράφισε το σπίτι μας εδώ, το οποίο είναι μέσα σε ένα πίνακα στο σπίτι της Αθήνας, και λέω εδώ είναι η καρδιά μου. Εδώ μεγάλωσες. Το σπίτι της Αθήνας είναι πολύ όμορφο, αλλά αυτό το σπίτι που είναι παλιό σπίτι είναι το κάτι άλλο. Είναι η μαγιά. Είναι το ρε, το ντο ματζόρε της χαράς. Είπαμε για ματζόρε γιατί το μινόρ είναι της λύπης, το ματζόρε είναι της χαράς. Έτσι ακριβώς. Αγαπητέ μου Γιώργο, ξεκίνησες το τραγούδι εδώ. Στα πανηγύρια. Ξεκίνησα στις εκκλησιές. Με η πρώτη μου εμφάνιση με τον θείο μου τον Καραβινάκη, τον Γιώργο το Σπόριατζη, αν θυμάσαι, που ήταν στα αστέρια μπροστά και πήραγε σπόρια. Ένας πολύ ωραίος τραγουδιστής ο Γιωργάκης. Με εκείνο είχαμε πάει πρώτη φορά στην Κερκίνη, σε ένα πανηγύρι της Κερκίνης. Από εκεί μετά το δεύτερο ήταν στο Ροδολίβες και μετά ξέχασα που είναι τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα είναι παγκόσμια. Σε όλο τον κόσμο, όπου υπάρχει Έλληνας, σε όλο τον κόσμο. Πες μου για την μεγάλη, αναλύωτη, που ζητάμε συνέχεια να την ακούμε, αυτή την επιτυχία, το «Σ' αγαπάω μ' ακούς», τον ελληνικό «Σ' αγαπάω μ' ακούς». Πώς έγινε αυτό και τώρα το τραγουδάει όλη η Ελλάδα, όλη η Αθήνα? Για πάμπολα χρόνια και έμεινε ένα κλασικό τραγούδι στην ιστορία του ελληνικού τραγουδιού. Στις παρουσιάσεις σου στα κέντρα διασκέδασης που έχεις όλα τα άλλα τραγούδια, αυτό είναι το κορυφαίο. Ναι, αυτό είναι το σημαδιακό μου τραγούδι. Το σημαδιακό τραγούδι το οποίο δεν μπορεί να ξεπεραστεί. Από μένα και από πολλούς ανθρώπους, τουλάχιστον στις πωλήσεις, στην ομορφιά του, σε αυτό που το χαρακτήρα του. Δεν υποθέτουμε ούτε ονειρευόμαστε, έχουμε δει με τα μάτια μας, έχει γυριστεί και σε ταινία της Καραγιάννης Καρατζόπουλος. Και σε τι δεν γυρίστηκε? Σε ταινίες του σινεμά. Υπάρχει μέσα, δηλαδή δεν διασκεδάζουν η υπόθεση του έργου, το σενάριο, υπάρχει μέσα και το «Σ' αγαπάω μ' ακούς». Ήταν και είναι ένα τραγούδι μεγάλο. Μεγάλο, τεράστιο τραγούδι. Τέτοια τραγούδια λίγα γράφονται στην ιστορία του τραγουδιού. Λίγα. Πες μου, πώς έγινε... Να πω και την ιστορία. Ναι. Είχα μια δεκαετία, το 1982, τραγουδάω στην πίστα. Θυμάμαι, μ' αρέσει ο Πάριος και μ' άρεσε ο Πάριος και πάντα τραγουδάω τραγούδια του, είναι εκφραστικός, καρδιακός. Έχεις αυτή την ηρεμία όμως του Πάριου. Μ' αρέσει ο Πάριος πολύ, είναι και φίλος μου. Και τραγούδαγα «Λυπήσουμε και να ξανάρθει». Το θυμάσαι το τραγούδι? Πάριο, ναι. Απλό έτσι. Είχα ένα σκαμπό στην πίστα, είχα ένα πολύ όμορφο φως έπεφτε πάνω μου, έσβηναν τα φώτα όλα τα άλλα και εγώ εκεί έκανα ένα σκηνικό και έλεγα αυτό το τραγούδι που με συγκλονίζει, ακόμη με συγκλονίζει, όσες φορές το τραγουδάω συγκλονίζομαι. Και εκείνη την ώρα, ενώ είχα μάθει στο κέντρο ότι δεν χορεύει κανένας, εκείνη την ώρα έρχεται ένα ζευγάρι και ανεβαίνει στην πίστα και αρχίζει να χορεύει. Στο μέσο του τραγουδιού το κόβω, ήταν το τελευταίο μου τραγούδι στο πρόγραμμά μου, κόβω στη μέση το τραγούδι και φεύγω.
Έρχεται ο κύριος. Αυτά τώρα τα ακούν οι τηλεθεατές, είναι ανεκδίγητα, δεν τα άκουσαν ποτέ. Ναι, το λέμε, λέμε την ιστορία λοιπόν. Ναι. Όπως λοιπόν κατεβαίνω, πάω προς το καμαρί να αλλάξω, με ακολουθεί ο κύριος που ήταν από το ζευγάρι και μου λέει, ρε φίλε, γιατί μας την έσπασες, το λέει λαϊκά έτσι, μας τη χάρασες στην ψυχή μας. Και του λέει, γιατί μου την έσπασες και εσύ ρε φίλε, δεν ξέρεις ότι αυτό το τραγούδι το λέμε έτσι στο πρόγραμμα, όμορφο με τα φωτάκια του, ευαίσθητο, σκηνικά, όμορφο. Γιατί μου την έσπασες και εσύ, με τη χάλασες και εμένα τη διάθεση. Λέει, είμαι ευαίσθητος, λέει, γράφω και τραγούδια. Λέω, αφού γράφεις τραγούδια και εγώ γράφω δίσκο. Οπότε τι να τσακωθούμε, λέει, γιατί σου γάλασα τη διάθεση. Δεν γράφουμε ένα τραγούδι μαζί. Λέει, βέβαια. Λοιπόν, έλα αύριο να τα πούμε, φέρει μου τα τραγούδια σου εκεί που είμαστε και μου φέρνει 10 στιχάκια, 10 σελίδες. Διαβάζω. Σ' αγαπάω, μ' ακούς, είμαι μόνος, μ' ακούς. Ωραίο τραγούδι του. Μπράβο, ωραία. Αυτό λέει το κρατάω, το πάμε στο συνθέτη να μας το φτιάξει. Λοιπόν, πήγαμε στο συνθέτη. Στιχουργός πώς ονομάζεται? Θόδωρος Άγγελος. Θόδωρος Άγγελος. Αγγελικό το τραγούδι. Ήρθε ένα από τον Άγγελο, ήρθε ένα τραγούδι το οποίο μας έφερε αυτό που έκανε. Και η μουσική? Νίκος Μπαξεβάνης. Παίζει πιάνο πολύ ωραίος, παίζει ακορντεόν. Είναι πολύ ωραίος συνθέτης. Και από εκεί η πορεία εξελίχθηκε όπως εξελίχθηκε. Μέσα έχει τόσο ήρεμη μουσική, μελωδική, φλάουτο είναι, κλαρίνο είναι. Κλαρίνο. Να σου πω και αυτό το κλαρίνο. Είναι ένας μεγάλος κλαρινίστας, γνωστός σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, και όπως είμαστε στο στούντιο, ακόμη δεν υπήρχαν λόγια στο τραγούδι, έτσι όπως όποιοι ξέρουν από playback, έχουν γραφτεί όλα τα όργανα και είναι η ώρα να γράψει το κλαρίνο. Και μπαίνει μέσα στο στούντιο, μέσα στην αίθουσα ο κλαρινίστας, αρχίζει παίζει, αφού ακούει και έχει τις παρτιτούρες και διαβάζει με το κλαρίνο, παίζει. Αφού τελειώνει το τραγούδι και μπαίνει μέσα, εμείς στο τζάμι μέσα, αν ξέρεις από το στούντιο, που καθόμαστε μέσα και μπαίνει μέσα και λέει, ρε παιδιά, τι ωραίο τραγούδι είναι αυτό. Δεν άκουσε λόγια. Τι ωραία μελωδία, τι ωραίο τραγούδι. Ακουστικό αυτή. Ναι, έχω να γράψω τέτοιο τραγούδι από τη Μικρά Ασία του Νταλάρα. Θυμάσαι Μικρά Ασία, μεγάλη επιτυχία. Καλδάρας Νταλάρας. Που είχαν κάνει 3 πωλήσεις. Ναι, που λέει πολλά τραγούδια μέσα. Για τη Σμύρνη που λέει, για την πόλη που λέει, πολλά μεγάλα τραγούδια. Λέει, από τότε έχω να γράψω τέτοιο τραγούδι. Και το τραγούδι, όπως το κατάλαβε αυτός, μελωδικά, το κατάλαβε και ο κόσμος και αγαπήθηκε τόσο πολύ. Αγαπήθηκε από τον κόσμο που για το λόγο του ότι τώρα τα είπαμε μουσικά, με μουσική παιδεία. Οι περισσότεροι, βέβαια τώρα όχι, αλλά οι παλαιότεροι δεν είχαν αυτή τη μουσική παιδεία που έχουν σήμερα οι νεότεροι, δώσαν έμφαση στο συναίσθημα, λειτουργήσε το συναίσθημα. Τώρα όταν τα άκουσα εγώ μετά από τόσα χρόνια που έγινε επιτυχία και τα ακούμε καθημερινά, τώρα που τα άκουσα έδωσα σημασία στο κλαρίνο, μια και έχω μουσική παιδεία. Ναι. Τότε όμως είχατε συναισθηματική. Στο λόγο και στη μελωδία. Εφόσον αυτό θα μας υποστηρίξουν και οι φίλοι μας τηλεθεατές. Όταν ακούω το «Σ' αγαπάω, μ' ακούς», η οπτασία μου πάει στο κορίτσι που θέλω να του πω «Σ' αγαπάω, μ' ακούς», ναι. Και δεν μπορεί να μ' ακούσει τώρα γιατί έτσι, είναι μακριά. Ναι, έτσι το λες. Και μια άλλη περίπτωση που δεν έχω το θάρρος να της το πω. Ναι, γι' αυτό πέρασε το τραγούδι, δεν είχε το θάρρος. Άλλος, πολλοί μου είπαν, παντρευτήκαμε εμείς γιατί το φώναξα από μακριά και της είπα «Σ' αγαπάω, μ' ακούς». Το πέτυχε σαν σύνθημα και πέρασε για πολλούς λόγους. Αν καθίσουμε να το αναλύσουμε δεν τελειώνουμε. Οπότε να ακούσουμε ένα τραγούδι από τα καινούργια μου τραγούδια. Και βέβαια. Και τα συνεχίζουμε και ξαναλέμε διάφορα. Και βέβαια. Ρωτάει Γοργόνα κι εγώ στα μάρμαρα του Παρθενώνα.
με το φεγγάρι μόνος εκεί, σπάω τα φρένα στη λογική. Απ' την Ακρόπολη θα πάρω φόρα, αγαπημένη μου, σ' αφήνω τώρα. Άητος να γίνω, άητος να φτάσω, μήπως μπορέσω και σε ξεχάσω. Απ' την Ακρόπολη θα πάρω φόρα, αγαπημένη μου, σ' αφήνω τώρα. Άητος να γίνω, άητος να φτάσω, μήπως μπορέσω και σε ξεχάσω. Σαν τον Αλέξανδρο που άλλαζε χώρες, έφυγες και περνώ δύσκολες ώρες. Γιατί με άφησες χωρίς ελπίδες, σαν τις αλήτρωτες γλυκές πατρίδες. Απ' την Ακρόπολη θα πάρω φόρα, αγαπημένη μου, σ' αφήνω τώρα. Άητος να γίνω, άητος να φτάσω, μήπως μπορέσω και σε ξεχάσω. Απ' την Ακρόπολη θα πάρω φόρα, αγαπημένη μου, σ' αφήνω τώρα. Άητος να γίνω, άητος να φτάσω, μήπως μπορέσω και σε ξεχάσω. Ο Αλέξανδρος ρωτάει Γοργόνα και εμείς βρισκόμαστε στη πιο χαρμόσυνη γιορταστική εικόνα. Μια εικόνα στον Ενικό με τον Γιώργο Σαλαμπάση δίπλα μας, κοντά μας, μαζί μας. Και Γιώργο, όταν σε βλέπουμε καθημερινά είτε στην Αθήνα είτε εδώ στις Σέρρες, όταν μας λες το «σ' αγαπάω» μ' ακούς, εμείς σου λέμε «σ' αγαπάω», σου λέω να το ξέρεις ότι σ' αγαπάμε. Και τώρα μας έχει ενθουσιάσει και το τραγούδι αυτό «Ζει ο Αλέξανδρος, ρωτάει η Γοργόνα». Και εμείς, παρότι ρωτάει η Γοργόνα, ξέρουμε ότι ζει ο Αλέξανδρος. Ναι. Ζει ο Αλέξανδρος, το έχουμε όλοι μας στην καρδιά μας, το πιστεύουμε, το αγαπάμε αυτή την υπόθεση τόσων χιλιάδων χρόνων και συνεχίζει να υπάρχει η Μακεδονία. Η Μακεδονία μας πονάει. Ήθελα πολλά χρόνια να γράψω ένα τραγούδι για τα δικά μας εδώ, για τη Μακεδονία μας. Πολλοί κόσμος πονάει στην Ελλάδα, αλλά όσο πονάμε εμείς δεν πονάνε οι περιφερειακοί. Τα πέριξ. Ναι, εκτός. Δηλαδή, ξέρω εγώ, η πιο κάτω η Ελλάδα δεν πονάει όπως πονάμε εμείς. Ναι. Εγώ πονάω πολύ. Πονάς όμως και βρίσκεσαι στα μάρμαρα του Παρθενώνα. Ναι, και όταν τραγουδάω, συμφωνώ. Και όταν τραγουδάω λοιπόν αυτό το τραγούδι, όπου πάω στα πέρατα της γης, το έχω τραγουδήσει, πάντα το έχω στο ρεπερτόριό μου. Σε μερικούς φαντάζει, λέει, τι είναι αυτό το τραγούδι που μας λες, τι μας λες τώρα για τον Αλέξανδρο. Λέω, μείνετε εκεί που είστε εσείς, αφήστε εμένα να ταξιδεύω και να ονειρεύομαι. Πιστεύω έτσι πρέπει όλοι οι Έλληνες να ταξιδεύουμε και να ονειρευόμαστε, έχοντας την Ελλάδα, αυτή την Ελλάδα που πιστεύουμε και θέλουμε να κρατάμε στην καρδιά μας ζωντανά και αληθινά. Υπάρχουν πολλοί που θέλουν να την αλλοιώσουν. Εμείς θα την κρατήσουμε για πάντα έτσι. Γι' αυτό θα ζει ο Αλέξανδρος και εμείς θα τον τραγουδάμε όπως τον τραγουδάω μέσα σε αυτό το τραγούδι εγώ. Και καλά να υπάρχει η Γοργόνα, όσο ρωτάει η Γοργόνα, τόσο εμείς μπορούμε να διατυμπανίζουμε τη νέα κύριη, ο Αλέξανδρος ζει. Έτσι. Έτσι θα ζει και η Ελλάδα για πάντα. Φίλες και φίλοι, ο Γιώργος Σαλαμπάσης, όπως το είδατε και εσείς με την γιορταστική αυτή εικόνα, το τραγούδι, το τραγούδι το εκφράζει με δύο συναισθήματα. Θέλει να δώσει μια περισσότερη
έννοια σε αυτό το τραγούδι, για το λόγο ποιο. Γιώργο, εγώ θαυμάσια, σε θαύμαζα εδώ που τραγουδούσες, ταυτόχρονα παράλληλα και το χόρεψες. Ακριβώς. Γιατί μου δίνει φτερά. Κάτι τέτοια τραγούδια δίνουν φτερά στον τραγουδιστή. Ο λόγος, μεγάλη δουλειά ο λόγος. Μεγάλη δουλειά ο στίχος. Και αυτός ο στίχος με κάνει να χορεύω. Γιατί ο χορός είναι, όπως η μουσική, είναι ψυχή, είναι κάτι άλλο που σε αναπηδά, σε αναβλύζει, σε φτερουγίζει. Και αυτό το τραγούδι είναι ένα τέτοιο τραγούδι. Που δεν μπορώ να καθίσω, δεν μπορώ να κρατηθώ. Καταρχήν, ο χορός είναι το διακριτικό γνώρισμα του Έλληνα, η έκφραση του Έλληνα. Βλέπε Ζορμπάς. Ακριβώς. Άρα οι Έλληνες εκφράζονται με το χορό. Είμαστε στη Μακεδονία μας, τραγουδάς και χορεύεις ταυτόχρονα, άρα πιστοποιούμε το ότι εδώ στη Μακεδονία υπάρχουν μόνο Έλληνες. Σωστά. Καλά το και μάλιστα το χόρεψες τόσο ωραία. Έχουμε και των κοριτσιών δίπλα μας στην παρέα μας που είναι τα συγχαρητήρια. Που σε λίγο θα τους καταρχήν δεν έχεις μείνει ποτέ μόνος από γυναίκες, μια και ξεκινάς από τη μάνα και έχεις 3 αδερφές. Ποτέ στη ζωή σου δεν είχες είχα μείνει μόνος από γυναίκες. Ναι, οπωσδήποτε τη γυναίκα την αγαπάω και την τραγουδάω. Τώρα είσαι στην Αθήνα παντρεμένος. Παντρεμένος με τη Δέσποινα. Με ένα κορίτσι που είμαστε πολλά χρόνια μαζί, πάρα πολλά χρόνια και πιστεύω ότι θα είμαστε για πάντα. Θα συνεχίσουμε λοιπόν με ένα τραγούδι ακόμα, ναι, και λέει «Προτιμώ τη μαχαιριά σου». Ας το τραγουδήσω, θέλετε. Ναι, και βέβαια η καλύτερη συζήτηση είναι το τραγούδι και η γνωριμία μαζί σου. Ελάχιστοι μπορούν να έχουν αυτή την ευκαιρία που έχουμε σήμερα εμείς και οι τηλεθεατές της νέας τηλεόρασης να γνωρίσουν τον άνθρωπο Σαλαμπάση, τον τραγουδιστή Γιώργο Σαλαμπάση. Από αυτά που λέμε, δεν λέμε και τίποτα δηλαδή σπουδαία, απλά υπάρχουμε εδώ πέρα, λέμε 5 κουβέντες για να κάνουμε είμαστε καλά, τραγουδάμε, για να πούμε στους μας τηλεθεατές ότι ακολουθούν και εκπλήξεις. Έχουμε μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα για να ξεκουραστούμε κι εμείς λιγάκι, να παρακολουθήσουμε τις διαφημισούλες που υπάρχουν για να είμαστε σωστοί καταναλωτές και πιο κερδοφόροι καταναλωτές. Να πούμε στους φίλους μας ότι έχουμε μετά τους αδερφούς Πασόπουλοι που θα μας συνοδεύσουν με την ορχήστρα τους. Τα ταλέντα. Κατάγονται από εδώ, Γιώργο. Κουβούκλιο, Σέρων. Κουβούκλιο. Ωραία, τι βγάζει. Θα έρθω καμπρός εδώ στο Κουβούκλιο. Να βρω μια τραγουδίστρια. Μια νύφια, δεν τραγουδίστρια. Έγινε. Να γνωρίσουμε και τον πατέρα σου, τον Στέλιο. Όπου και σας γνώρισα μαζί. Υπάρχει μεγάλη δυναμία. Πατέρας γιος και γιος με πατέρα. Φυσικό είναι. Φυσικό, και πιστεύω ότι οι άνθρωποι είναι ωραία να είναι με το. Έχεις δηλαδή αυτό το θεσμό της οικογένειας, τον έχεις πολύ έντονο. Πάνω απ' όλα, ναι. Πάνω απ' όλα. Γι' αυτό δεν θα φοβάσαι ποτέ τίποτα σε ζωή. Και πρέπει και εμείς να παραδειγματιστούμε όπως ένα. Φίλες και φίλοι, πάμε στις γνωστές μας διαφημισούλες, υπηρεσίες και προϊόντα και πιο γιορτινά, πιο ζωντανά, πιο ευχάριστα με τον Γιώργο Σαλαμπάση και την δικιά σας παρέα. Να μην το κοιτάς, να μιλάς, αφού έχουμε οικογενειακό πακέτο Κοσμοτέ. Δες, τι έχεις εσύ. Κοσμοτέ 120, ωραία. Εγώ 240. Έχει ο καθένας το δικό του χρόνο ομιλίας. Μοιραζόμαστε και τις δωρεάν ώρες του οικογενειακού. Για πάντα. Αλλά και στο 180. Το 360, το 480, το 600, το 1000. Το ίδιο γίνεται. Τι. Οικογενειακό πακέτο Κοσμοτέ. Είναι καλύτερα να μιλάς οικονομικά και οικογενειακά. Για ακούστε γι' αυτό.
αυτές τις γιορτές μιλήστε δωρεάν με όλους, γιατί τώρα η Κοσμοτέ σας χαρίζει έως και 5 πάγια. Εντάξει. Είναι καλύτερα να είσαι μπροστά. Κοσμοτέ. Οι πιο εκλεκτές, γευστικές και ονομαστές λικουδιές φτιαγμένες με μεράκι πάνω στα κάρβουνα στις Σέρρες λέγονται γυροβολιά. Στις όμορφες και ξεχωριστές ποικιλίες σε κρέατα, ποτά και σαλάτες φροντίζει η γυροβολιά κάθε μέρα να απολαμβάνετε εσείς τη σεραϊκή νοστιμιά. Γυροβολιά. Θα μας βρείτε Μιχάλη Καραολί 9. Εσείς διαλέγετε με την τηλεπαραγγελία σας στο 2321 053 888 και η γυροβολιά σας φροντίζει. Με τις πιο θερμές ευχές για όμορφα Χριστούγεννα και ένα ειρηνικό, νόστιμο και ευτυχισμένο 2006. Ακολουθήστε το ένστικτό σας στην καρδιά της νύχτας. Νυχτοδύο το δάκρυ στο Λευκώνα. Κοντά σας από Πέμπτη ως Κυριακή με ζωντανή μουσική από την έντεχνη και λαϊκή σκηνή. Νέος χώρος, νέο μουσικό σχήμα, νέα διεύθυνση. Γιατί έχεις φύγει. Νύχτες με νόημα στο δάκρυ. Κάθε Πέμπτη για το ωραίο φίλο Ladies Night. Εγώ για σένα. Νυχτοδύο το δάκρυ στο Λευκώνα. Κρατήσεις στο 2321 50 552. Νυχτοδύο το δάκρυ. Ιστορίες αγάπης και πάθης. Για τους λάτρεις του καλομαγειρεμένου σπιτικού φαγητού, το εστιατόριο Κομπολόι δίνει τη λύση. Νόστιμα παραδοσιακά πιάτα της υγιεινής μεσογειακής κουζίνας έρχονται κοντά σας με ένα απλό τηλεφώνημα. Μαγειρεμένα φαγητά, λαδερά αλλά και ψητά της ώρας βρίσκονται καθημερινά στη διάθεσή σας. Από τις 11 το πρωί έως τις 11 το βράδυ, το Κομπολόι αναλαμβάνει να γίνει ο γιατρός της πείνας σας. Γρήγορη εξυπηρέτηση, ποιότητα και προσιτές τιμές συγκεντρώνονται σε ένα καινούριο χώρο που εγγενιάζει τις τηλεπαραγγελίες και στο καλό σπιτικό φαγητό. Για τους νοσταλγούς της παραδοσιακής γεύσης και μερακλίδες, Κομπολόι στο 99 390. Στο ζήτημα αγοράς αυτοκινήτων όλοι είμαστε αυστηροί έως απαιτητικοί. Η εμπορία μεταχειρισμένων αυτοκινήτων Auto Chic Στεφανίδης που βρίσκεται στο Λευκώνα σας περιμένει να επιλέξετε το αυτοκίνητό σας με την εγγύηση και την αξιοπιστία Στεφανίδης. Εμπορία μεταχειρισμένων αυτοκινήτων Auto Chic Στεφανίδης στο Λευκώνα με πρωταγωνιστές την ποιότητα και την οικονομία. Auto Chic. Νιώθεις σιγουριά. Για τις άγιες αυτές ημέρες σας ευχόμαστε ολόψυχα. Χρόνια πολλά. Ευτυχισμένη η νέα χρονιά και δημιουργική. Γιατί με το δικό μας αυτοκίνητο θα νιώθετε υπεροχή. Η διασκέδαση έχει τώρα όνομα. No Name, στη Μαυροθάλασσα. Στη Μαυροθάλασσα. Η ώρα 3, μα που γυρνάς και μένει καλή στενοχωριά. Κρυφά θα έρθεις, σαν το φεγγάρι που γλιστράει απ' τα στόρια. Εμείς οι δυο μαζί δεν κάνουμε και χωριά δεν μπορούμε. Και θα στο πω πως με τη ζήλια πάλι άκρη δεν θα βρούμε. Πες μου αν έχεις κρυφό δεσμό. Όλοι μας επιθυμούμε και περιμένουμε τα πιο γλυκά Χριστούγεννα να είναι τα φετινά. Και η μπουγάτσα Σόφη στη Μαυροθάλασσα Σερών με την ξεχωριστή φροντίδα και τον ντόπιο μεράκι της σας εύχεται χρόνια πολλά και μια ευτυχισμένη, γλυκιά και σοφή χρονιά του 2006. Μπουγάτσα Σόφη στη Μαυροθάλασσα Σερών. Θα κάνουμε γλυκιά και τη νέα χρονιά.
Το εργαστήριο κατασκευών Μιλωνάς Πολυχρόνης, σε πόρτες και παράθυρα αλουμινίου, γκαραζόπορτες, πατάρια, υπόστεγα, μεταλλικές κατασκευές και τροχοβίλες, που έχει την έδρα του στη Μαυροθάλασσα Σερών και οι εφαρμογές του ξεπερνούν τα όρια του νομού μας, σας εύχεται τα ομορφότερα Χριστούγεννα να είναι τα φετινά. Χαρούμενες γιορτές, ευτυχισμένη και δημιουργική η νέα χρονιά, χρόνια σας πολλά, γιατί μαζί μας δημιουργείται το ομορφότερο σπίτι. Μιλωνάς Πολυχρόνης, τηλέφωνο επικοινωνίας 2322 031 033 και 6976 40 73 42. Όλοι μας γνωρίζουμε πως η ασφάλεια στο αυτοκίνητό μας ή σε κάθε τύπου οχήματος αρχίζει από τα ηλεκτρολογικά. Πριν από ένα μεγάλο ή μικρό μας ταξίδι για κάθε μετακίνησή μας, πριν ξεκινήσουμε ας πάμε στον ειδικό για έλεγχο ηλεκτρολογικό. Ηλεκτρολόγος αυτοκινήτων Νικόλαος Νικολάκης, στον Περιφερειακό στη Μαυροθάλασσα Σερών. Με τις πιο θερμές μας ευχές σε πελάτες, προμηθευτές και σε όλους τους Σεραίους για ένα ασφαλές οδικό και ευτυχισμένο νέο έτος 2006. Χρόνια σας πολλά και ευχές για φωτεινό το νέο έτος 2006 από τον αστερισμό του Φώτο Πετρίδη στη Μαυροθάλασσα Σερών. Το φωτοβίντεο του Χρήστου Πετρίδη που κάθε χρόνο ξεχωρίζει κάνοντας σημαντικές και αθάνατες τις ωραιότερες στιγμές της ζωής σας, σας εύχεται γιορτινά, τηλεοπτικά και φωτογραφικά όμορφη και ευτυχισμένη τη νέα χρονιά του 2006. Μάθετε τα πάντα για την ομορφιά, αφού κοντά μας ανακαλύπτετε το φυσικό σαγηνευτικό σας πρόσωπο, με το μοντέρνο ή κλασικό σας χτένισμα, το οποίο προσδιορίζει τον τύπο σας. Κομμωτήριο Ρεβέκας και Μαρίας Γιαχουστίδου στη Μαυροθάλασσα. Τις πιο όμορφες και θερμές ευχές μας για τις πιο εντυπωσιακές χριστουγεννιάτικες συναντήσεις σας, με μια ευτυχισμένη χρονιά του 2006, με το κομψό μαλλί σας να ενισχύει την ομορφιά στο γοητευτικό σας πρόσωπο. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά! Απ' το παραθύρο μας κοιτάμε το βιολετό. Πόσο θα ήθελα σε ένα ελκύλιδρο να βρεθώ, μαζί με σένα μου να που τόσο αγαπώ. Κάνω δώρο να μαχαίρι και σου ζητώ με αυτό το χέρι που με χαιρετάς γλυκιά μου, να μου πάρεις την καρδιά μου. Τώρα που με καταλείπεις και σε κάνω έρωτα μου, προτιμώ τη μαχαιριά σου παρά να με μακριά σου, παρά να με μακριά σου. Προτιμώ τη μαχαιριά σου, προτιμώ τη μαχαιριά σου, παρά να με μακριά σου, παρά να με μακριά σου. Προτιμώ τη μαχαιριά σου. Σου κάνω δώρο ένα μαχαίρι, αφού δεν σε ενδιαφέρει η αγάπη δική μου,
γι' αυτό πάρε την ψυχή μου. Μακριά σου δεν τη θέλω, δεν τη θέλω τη ζωή μου. Προτιμώ τη μαχαιριά σου παρά να με μακριά σου, παρά να με μακριά σου. Προτιμώ τη μαχαιριά σου, προτιμώ τη μαχαιριά σου παρά να με μακριά σου, παρά να με μακριά σου. Προτιμώ τη μαχαιριά σου. Σου, παρά να με μακριά σου, παρά να με μακριά σου. Προτιμώ τη μαχαιριά σου, προτιμώ τη μαχαιριά σου παρά να με μακριά σου, παρά να με μακριά σου. Προτιμώ τη μαχαιριά σου, προτιμώ τη μαχαιριά σου παρά να με μακριά σου. Αγαπητοί μας φίλες και φίλοι, στον Ενικό τα πάντα σήμερα είναι όμορφα. Είναι θαυμάσια, είναι γιορτινά, είναι, πώς να το πω, Γιώργο Σαλαμπάση, φίλε άνθρωπε Γιώργο Σαλαμπάση, έχεις κάνει ξεχωριστή την εκπομπή μας. Ευχαριστώ, θα το δούμε σε λίγο. Το ότι θα το δουν οι φίλοι μας τηλεθεατές στη Νέα Τηλεόραση που είμαστε κάθε εβδομάδα μαζί. Αυτό το ζούμε τώρα εμείς μαζί εδώ και ήδη το διαισθάνομαι. Πιστεύω δώσαμε χαρά, ίσως με τα τραγούδια μας, θα δώσουμε περισσότερη χαρά σε λίγο, γιατί θα είναι πιο κοντά τα τραγούδια που θα έρθουν σε λίγο, πιο κοντά στους φίλους μας. Με τα πασοπουλάκια, τους αδερφούς Πασόπουλοι, που θα σε συνοδεύσουν με τα παραδοσιακά τους όργανα. Ναι. Και θα πούμε κάτι πιο εύκολο, πιο δικό μας, πιο μακεδονίτικο, πιο εδώ. Μην ξεχάσουμε, είμαστε καλοκαίρι 2005. Και καλοκαίρι 2005, 27 Αυγούστου, ο Γιώργος που είναι κοντά μας σήμερα, που είναι στο σπίτι σας μέσα στην τηλεόραση, θα μπορούμε να το δούμε, να το θαυμάσουμε, να το χειροκροτήσουμε, να μιλήσουμε μαζί σου, Γιώργο, 27 Αυγούστου, στο Κουβούκλιο Σερών. 15 χιλιόμετρα από τα Σέρας. 13 χιλιόμετρα. 13. Πολύ κοντά, πολύ κοντά. Ελάτε και να διασκεδάσουμε και στο χωριό μας. Κάνουμε καλό χορό, ωραία τραγουδάμε. Εδώ οι χωριανοί πολύ ωραία τραγουδάν. Σε λίγο θα δείξουμε και κάποια χωριανιά εδώ. Και επειδή έχω πείρα ότι η εκπομπή στον Ενικό από πολλά τηλεφωνήματα μεταδίδεται και σε άλλες μεταδόσεις, και το χειμώνα θα μας δουν οι φίλοι μας τηλεθεατές. Και το χειμώνα στο καλοκαίρι. Θα πάρουν καλοκαίρι μέσα στο χειμώνα. Άρα το 27 Αυγούστου έχει περάσει και σε είδανε ή θα σε θαυμάσουν ξανά το επόμενο καλοκαίρι εδώ στο Κουβούκλιο. Κάπως έτσι πρέπει να γίνει. Τα μπερδέψαμε τώρα, τα φέρουμε πάλι στην έτσι. Μαζί με το καλοκαίρι οι τηλεθεατές θα θέλουν να δουν ξανά την εκπομπή. Και το χειμώνα πάλι θα παρακολουθήσουμε Γιώργο Σαλαμπάση. Και γιατί να μην έρθουμε χειμώνα πάλι να ξανακάνουμε μια εκπομπή, Σάκη? Και βέβαια. Ωραία, και βέβαια από τώρα. Θα έρθουμε στο χειμώνα να κάνουμε μια πολύ ωραία εκπομπή. Πάλι στη Νέα Τηλεόραση. Κάθε Νοέμβριο είμαι κοντά σας στην Αθήνα. Είσαι στη Βουλεγμένη? Στην Γλυφάδα. Στην Γλυφάδα. Ναι. Ωραία. Καλώς να έρθεις στη Γλυφάδα, να τραγουδήσουμε και εκεί, να πούμε και εκεί, να έρθουμε και στα Σέρας και στο Κουβούκλιο και σε όποιο χωριό θέλει να έρθω να τραγουδήσω. Και αν θέλουν και τίποτα κοινωνικές εκδηλώσεις, φιλανθρωπικά, είμαι στη διάθεσή σας να έρθω δωρεάν όποτε θέλετε. Με το τραγούδι του Γιώργου Σαλαμπάση χτίστηκε η εκκλησία. Όχι, δεν είναι έτσι. Να μην το πούμε. Δεν είναι έτσι, όχι. Απλά μια φορά τραγούδισα, δύο φορές, δεν έγινε τίποτα. Αν είναι αυτό να κάνουμε ότι χτίστηκε η εκκλησία, η εκκλησία του χωριού μας που είναι καταπληκτική, είναι πολύ μεγάλη, χτίστηκε από τους χωριανούς μου.
και από τους πέριξ του χωριού. Γιατί κάποιες τέτοιες εκκλησίες δεν κλείζονται από το κράτος, γίνονται από το ειστέρημα του λαού. Κάποιοι συγχωριανοί σου είναι στη Θεσσαλονίκη. Φραγκάκι, στέλνουν κάτι, φέρνουν κάτι και έτσι γίνονται. Από την παράδοση λένε ότι οι εκκλησίες κλείζονται έτσι κάπως. Ναι. Όχι, είσαι άξιος. Και πρέπει να ευχαριστούμε όλους που δώσαν το ειστέρημά τους κάτι και έγινε αυτό το σπουδαίο. Πρέπει όμως να έχεις αποτελέσει και πρότυπο. Βλέπω τους αδερφούς Πασόπουλου, τα Πασοπουλάκια, μικρότερα σε ηλικία, μαθητές γυμνασίου και λυκείου. Μήπως τα παρότρινες εσύ? Δεν ξέρω αν πήραν από κάτι από τον Γιώργο του Σαλαμπάση που ήταν και χωριανός τους. Θα μας το πούν τα ίδια. Για ελάτε τώρα να αρχίσουμε τα τραγούδια. Ελάτε να αρχίσουμε το ζωντανό μέρος της εκπομπής. Και τα άλλα τραγούδια ζωντανά ήταν, αλλά μετά του χωριού εδώ του Κουδούκλειου που είναι για όλο τον Ομοσερών. Όσο να έρθουν τα παιδιά κοντά μας για να και τα όργανα τώρα. Να κουρδίσουν τα όργανα τους, θέλω να πω ότι το τραγούδι και η χαρά και η μουσική όλοι να την έχουν στο σπίτι τους. Στα παιδιά τους να τα διδάξουν μουσική για να είναι μακριά από αθλητισμό και μουσική. Να είναι μακριά από τα περίεργα αυτά που συμβαίνουν στον κόσμο. Ναι. Ναρκωτικά, 15 χρονά παιδιά να τα βλέπεις και να τυραννιόνται. Είναι φρίκι. Αν έχουν ένα οργανάκι και παίζουν τις ελεύθερες ώρες, μια κιθάρα, ένα κλαρίνο, ένα ακορντεόν, οτιδήποτε όργανο, να τραγουδάνε και τα παραδοσιακά τραγούδια τα οποία είναι καταπληκτικά. Να πω κάτι για τα παραδοσιακά, αυτά το πω σε λίγο. Όταν ήμουν παιδάκι, ήμουν εδώ στο χωριό, τραγούδαγα, μ' άρεσε ο Καζατζίδης, ο Γαβαλάς, ο πρώτος μου Ουσάκης, τόσοι άλλοι τραγουδιστές πολλοί. Άκουγα θρακιώτικα, Μακεδονίας τραγούδια και δεν μ' άρεσαν. Οι αδερφές μου τραγούδαγαν τέτοια τραγούδια και εμένα δεν μ' άγγιζαν. Όμως θέλω να πω, να ακούν τα παιδιά τα οποία είναι σε κάτι περίεργες μουσικές, εγγλέζικες, αμερικάνικες και αυτές, κάτι φρικτές μουσικές, τις οποίες έρχονται από το Ζουλού. Ντάκα ντούκα, είναι δεν ακουστικό. Οι ρίζες αυτών του Ζουλού, των αγριανθρώπων δηλαδή, έχουν βάλει μέσα και σε πιάνει η ψυχή σου. Και κάτι κόκαλα στις μπλούζες. Ναι, έχει κόκαλα τα λέω. Φρίκι, δυστυχώς υπάρχει φρίκι, φίλοι μου. Προσέξτε τα παιδιά σας. Μανάδες και πατεράδες, προσέξτε τα παιδιά σας. Η μουσική είναι τόσο όμορφη αλλά και τόσο κακιά. Όταν μπαίνει με το φρικτό τρόπο των Ζουλού, των αγριανθρώπων, που δυστυχώς τον έφεραν οι Αμερικάνοι μέσα σε αυτό, στο λαό όλου του κόσμου, σε όλο τον πλανήτη δυστυχώς ακούγεται αυτό. Κάποτε θέλω να πω, ήμουνα στην Κρήτη και μου πήγε ένας φίλος μου σε μια δίσκο καταπληκτική και άκουγα μια μουσική και είπα, εγώ δεν πίνω τίποτα, ποτά δεν πίνω, μόνο πορτοκαλάδα πίνω. Με έφερε αυτή η μουσική έτσι στην ψυχή μου, στο μυαλό μου, στο εκείνο το μπάσο, τόσο σκληρό, που λέω τώρα αφήνομαι και με πάνω που θέλουν. Με είχε ζαλίσει, με είχε τρελάνει. Λέω φαντάσου τα παιδιά, τα 18χρονα, 15χρονα, 20χρονα, τι μπορεί να τους κάνει μέσα στο ψυχισμό τους. Γι' αυτό λοιπόν προσοχή πατεράδες και μανάδες, τα παιδιά σας τι ακούνε. Να ελέγχετε αν μπορείτε αυτή τη σκληρή και κακιά μουσική. Γιατί μέσα από αυτά περνάνε όλα τα ναρκωτικά και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Είναι αγριάδα. Ενώ όταν ακούς ένα ακορντεόν με διφωνία, μελωδία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, για παράδειγμα. Τι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Παιδιά, λοιπόν, μπορείτε να έρθετε να αρχίσουμε λίγο το... Μισό λεπτό, Γιώργο μου, να πάμε και στο όμορφο Άγιον Όρος που έχεις προσκυνήσει αρκετές φορές, όπως και εγώ βέβαια, και εκεί έχεις ψάλει και σε εκκλησία κιόλας. Όχι, εδώ λίγο πάω στην εκκλησία, δεν ψέλνω ακόμη. Είμαι στο δεύτερο έτος της Βυζαντινής μουσικής, στην σχολή Βυζαντινής μουσικής της Γλυφάδας, της Μητρόπολης Γλυφάδας. Μετά από πολλά χρόνια αποφάσισα να σπουδάσω Βυζαντινή μουσική. Καλή αργά παρά ποτέ. Έχεις όμως και γλυκιά φωνή. Και μουσική σπουδάζεις, αλλά έχεις και γλυκιά φωνή. Θα δούμε, αν τα καταφέρω να ψάλω. Ο όνειρό μου να ψάλω στην εκκλησία. Αν είχα πάρει χαμπάρι από παλιά ότι ο πλούτος της μουσικής μας είναι η βυζαντινή μουσική, η παραδοσιακή μουσική, τότε θα ήμουν και καλύτερα. Ναι, δεν πειράζει, έστω καλή αργά παρά ποτέ. Λοιπόν, στην καλή μας γιορτινή συνέχεια, τα Πασοπουλάκια με τον Γιώργο Σαλαμπάση, το Θανάση Αυγερινό, τις κοπέλες που έχουμε απέναντί μας και θα έρθουν δίπλα μας και όλη την εκλεκτή παρέα, φίλους και φίλες, τηλεθεατές και τηλεθεάτριες στη Νέα Τηλεόραση. Σας αγαπάμε. Τα ακούτε? Και θα το πούμε τώρα. Πάμε. Ήταν ωραίο.
γάλατα ψηλή βροχή και στα ταύλα μπόρα βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Στο γάλατα θα πιω κρασί, στο πέρα θα μεθύσω και μέσα στο γεντίκουλε κοπέλα θα αγαπήσω. Και μέσα στο γεντίκουλε κοπέλα θα αγαπήσω. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Όπα! Έλα παιδιά! Γεντίκουλε και τα ραπιά, τα ταύλα και νυχώροι, αυτά τα 4 χωριά μορφαίνουνε την πόλη. Αυτά τα 4 χωριά μορφαίνουνε την πόλη. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Έχει για Παναγιά τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε τα λησμονήσαμε. Είσαι ωραίος! Ωραία περνάμε, ωραία περνάμε. Και γέρα και τα παιδιά, οι Πασόπουλοι. Τα παιδιά, ο Στρατής και ο Σταμάτης. Τα ζαβαράκια και τα Πασοπουλάκια. Τα καλά μας τα παιδιά εδώ από το Κουβούδιο, τα ταλέντα μας να είναι καλά. Να είστε καλά παιδιά, καλή πρόοδο να έχετε. Όλα να είναι ωραία στη ζωή σας. Πάτε στο πανεπιστήμιο? Βεβαίως. Στο πανεπιστήμιο και είναι πρώτοι μαθητές. Μπράβο, φοιτητές. Η Κούλα η Λαμπαρδί, ο φίλος μου Αβιονός, ο Σάκης και η Χρυσούλα, η φίλη μας εδώ, η παρέα μας η Χρυσούλα. Πολύ ωραία, Χρυσούλα, χρυσό όνομα. Και τα παιδιά έχουν αισθήματα. Όποιος ασχολείται με μουσική και μουσικά όργανα έχει αισθήματα. Έτσι. Να πούμε και ένα άλλο. Στο είπα και στο ξαναλέω έτσι, που είναι ωραίο τραγουδάκι. Θα προσπαθήσουμε να το πούμε, θα προσπαθήσουμε. Δεν είμαστε ειδικευμένοι σε αυτά τα τραγούδια. Αυτά τα τραγούδια. Ακούς. Εδώ Γιώργο, σε ακούμε, σε ακολουθούμε. Αυτά τα τραγούδια αλήθεια δεν είναι τα δικά μου τραγούδια. Αυτά που έμαθα, αυτά που ήθελα, που αγαπούσα από παιδί. Τα αγαπάω τώρα γιατί κατάλαβα το πόσο σπουδαία τραγούδια είναι. Γιατί είναι ύμνη, Γιώργο. Ύμνη, ναι. Είναι ύμνη. Και είναι σημαίες για τη μουσική μας. Βέβαια. Τα κρατάμε, τα αγαπάμε, τα λατρεύουμε και πιστεύω ότι όσοι τα αγαπήσουν και τα ζήσουν δεν θα τα ξεχάσουν ποτέ. Και θα κερδίσουν. Έτσι, και θα κερδίσουν. Ας προσπαθήσουμε να πούμε στο είπα και στο ξαναλέω, στο γυαλό μην κατεβείς. Πάμε παιδιά.
και στο ξαναλέω, στο γυαλό μην κατεβείς. Στο πακέστο ξαναλέω, στο γυαλό μην κατεβείς. Στο γυαλό κάνει φουρτούνα και σε πάρει και διαβείς. Στο γυαλό κάνει φουρτούνα και σε πάρει και διαβείς. Κι αν με πάρει που με πάει κάτω στα βαθιά νερά. Κι αν με πάρει που με πάει κάτω στα βαθιά νερά. Κάνω το κορμί μου βάρκα, τα χεράκια μου κουπιά. Κάνω το κορμί μου βάρκα, τα χεράκια μου κουπιά. Στο πακέστο ξαναλέγω, μη μου γράφεις γράμματα. Στο πακέστο ξαναλέγω, μη μου γράφεις γράμματα. Γιατί γράμματα δεν ξέρω και με πιάνουν κλάματα. Γιατί γράμματα δεν ξέρω και με πιάνουν κλάματα. Μπράβο παιδιά, μπράβο παιδιά. Και συνεχίζουμε. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε τώρα με τέτοια ωραία παιδιά, τέτοια ωραία τραγουδιστή, τέτοια ωραία συντροφιά. Τέτοιους ωραίους τραγουδιστές εδώ. Πρώτη φορά τραγουδάμε τώρα μαζί σου. Πρώτη φορά, Πρώτη φορά, δηλαδή. Δεν πιστεύω. Ναι, πρώτη φορά στο τηλεοπτικό κόσμο. Εντάξει. Ωραία είναι. Είναι μια πολύ όμορφη. Πάντα είναι μια πρώτη φορά. Ναι, όντως. Όταν συνεχίζουμε τη δεύτερη και τα λοιπά και θα κάνουμε ένα συγκρότημα όλοι εδώ πέρα στα Σέρας εδώ. Και να τραγουδάμε. Οι δικές μας επιτυχίες είναι δίπλα στο Γιώργο Σαλαμπάση. Εντάξει, και εγώ δίπλα σε εσάς. Το ίδιο είναι. Ναι, και στη Χρυσούλα που είναι από πίσω μας εδώ. Και όλη η τηλεοπτική μας παρέα. Που τρέπεται και τραγουδάει, τραγούδα Χρυσούλα. Τραγούδα Χρυσούλα. Έχεις ωραία φωνή, έχω. Ναι, είναι. Να συνεχίσουμε. Πάμε τώρα στο επόμενό μας τραγούδι. Οι φίλοι μας. Έχουμε και από πίσω ακροατές. Τα παιδιά εκεί που εργάζονται. Δίπλα η εκκλησιά που τέλειωσε και ο Σπερινός. Τέλειωσε και ο Σπερινός, ναι. Εύκολα μπορεί να βρει κανείς στο σπίτι του ο Γιώργος Σαλαμπάση. Α, ναι. Δίπλα στην εκκλησιά του χωριού. Κάθε χωριό έχει εκκλησιά. Το ορόσημο, ναι. Να φράξουμε τον πατέρα μπαμπά. Μπαμπά, έλα εδώ, έλα κοντά μας, έλα. Έλα να τραγουδήσουμε μαζί, έχουμε και άλλα τραγουδία, έλα. Μισό λεπτό. Βλέπεις εκεί στους φίλους μας τηλεθεατές. Πόσο περήφανος είσαι? Πολύ.
Κάθε πατέρας αγαπάει το παιδί του όσο μπορεί, όσο είναι δυνατόν περισσότερο. Τώρα να έρθω στη θέση του πατέρα. Πόσο σου λείπει που βρίσκεται στην Αθήνα μακριά μας? Δύσκολα μου φαίνεται. Και απ' την άλλη, και πόσο χαίρεσαι όταν κάθε μήνα έρχεται 2-3 μέρες εδώ? Και χαίρομαι πάρα πολύ. Χάρηκες πάρα πολύ, όμως και εμείς ανακαλύψαμε, τηλεφωνηθήκαμε με τον Γιώργο που είναι καλοκαίρι του 2005 στο Κουβούκλιο, στο χωριό του, δίπλα στον πατέρα του, στη μητέρα του. Με το είπανε Κυρκώστα και Λακοντά. Εμένα με το είπανε Κυρκώστα και Λακοντά. Άνθρωποι μερακλείδες έβγανα σε εδώ να παρηγορηθώ. Άνθρωποι μερακλείδες έβγα τέρι μου και πια στο χέρι μου. Πως την καλύτερη ζωή Κυρκώστα και Λακοντά, πως την καλύτερη ζωή Κυρκώστα και Λακοντά. Τι κάνουν οι μπεκρίδες, έλα πέρασες και γέλασε. Τι κάνουν οι μπεκρίδες, έλα πέρασες και γέλασε. Άιντε παιδιά, ευτυχείτε! Να καιρούλα, τα λέει καλά. Αυτά τα μαύρα που φορείς Κυρκώστα και Λακοντά. Αυτά τα μαύρα που φορείς Κυρκώστα και Λακοντά. Δεν τα φορείς για λύπη, Βαγγελίτσα μου, να γεις το κρίμα μου. Δεν τα φορείς για λύπη, κάποια χίνα μου, να έχεις το κρίμα μου. Πάπλωμα που είναι η κυρά
σου. Ρωτώ το πάπλωμα που είναι η κυρία σου. Κύρα μ' δεν είναι εδώ, πάει εσύ στη βρύση. Πάει εσύ να πιει νερό και να γιομίσει. Το πάπλωμα που είναι η κυρία σου. Πρώτο το πάπλωμα που είναι η κυρία σου. Κύρα μ' δεν είναι εδώ, πάει εσύ στη βρύση. Πάει εσύ να πιει νερό και να γεμίσει. Αμαν Μαρία, βράδυ καλέ Μαρία, μια Κυριακή πρωί. Αμαν Μαρία, μια Κυριακή πρωί. Ελάτε! Πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία σ' αγαπώ. Πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία σ' αγαπώ. Όπα! Μαρία, για να σε παντρευτώ. Όλοι μαζί! Αμαν Μαρία, για να σε παντρευτώ. Πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, σ' αγαπώ. Μας το πω! Πω πω Μαρία, πω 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 Μαρία, σ' αγαπώ. Μαρία, σ' αγαπώ. Πάμε, γεια σου Γιώργο. Και τα όργανα Μαρία, τα μόρφωμα σκουλάκια. Αμαν Μαρία, τα μόρφωμένα. Πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, σ' αγαπώ. Πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, σ' αγαπώ. Πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, σ' αγαπώ. Πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, πω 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 Μαρία, σ' αγαπώ, μ' ακούς? Για όλη την παρέα μας. Και μετά το όμορφο αυτό κλίμα, διάθεση, διασκέδαση, την καλή μας παρέα, τη γιορτινή που έχουμε εδώ με τον Γιώργο Σαλαμπάση, φίλες και φίλοι, η εκπομπή μας στον Ενικό άρχισε με το «Σ' αγαπάω», «Μ' ακούς» και σας αποχαιρετούμε πάλι με το «Σ' αγαπώ». Είναι κάτι το εξαίσιο, το φανταστικό. Ο λόγος Γιώργος εσένα, εγώ αποχαιρετώ προς στιγμή τους τηλεθεατές μας, δεν τους χαιρετάω, γιατί κάθε εβδομάδα είμαστε μαζί. Μη ώρα. Τι ώρες? Σ' αγαπάω, μ' ακούς. Σ' αγαπάω, μ' ακούς. Σ' αγαπάω, σου λέω. Δεν είμαι μόνος, μ' ακούς, αφού έχω εσάς εδώ κοντά μου. Όλους εσάς. Τους ωραίους και ωραίους. Δεν είμαι μόνος, μ' ακούς. Σε έχω ανάγκη. Γεια σας. Σε έχω ανάγκη, γεια σου. Γεια σας παιδιά. Φιλάκια. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.